Γεια σας και καλώς ήρθατε και αυτή τη βδομάδα. Στο σημερινό μάθημα δεν θα απαντήσουμε κάποια ερώτηση, αλλά θα εξηγήσουμε 3 αστείες εκφράσεις που έχουμε στα ελληνικά. Είναι 3 εκφράσεις που αν τις μεταφράσουμε στα αγγλικά δεν έχουν κανένα απολύτως νόημα, αλλά αντιθέτως ακούγονται πολύ αστείες. Πάμε λοιπόν να δούμε την πρώτη έκφραση. Όταν λοιπόν ο άντρας σου ή η γυναίκα σου κάνει τη ζωή πατίνι, τι νομίζετε ότι σημαίνει? Το πατίνι βέβαια είναι το skateboard. Τι σχέση έχει λοιπόν το πατίνι με την ζωή σου και τον σύντροφό σου? Πάμε να το εξηγήσουμε. Όταν η σύντροφός μας κάνει τη ζωή πατίνι, τότε μας κάνει τη ζωή πολύ δύσκολη. Κάνει συνέχεια παράπονα, μας φωνάζει, ζητάει παράλογα πράγματα κτλ. Αυτό λοιπόν σημαίνει αυτή η έκφραση. Μπορείτε να τη χρησιμοποιείτε χωρίς βέβαια να ψάχνετε εξήγηση γιατί το λέμε αυτό. Εμείς δεν ξέρουμε. Η δεύτερη έκφραση είναι βαράει μύγες. Όταν κάποιος ανοίξει ένα μαγαζί και το μαγαζί του δεν έχει πελάτες, τότε λέμε ότι αυτός βαράει μύγες, δηλαδή δεν έχει δουλειά. Όλη μέρα δεν κάνει τίποτα και το μόνο που κάνει είναι να παλεύει με τις μύγες. Να προσπαθεί να τις σκοτώσει για να σκοτώσει την ώρα του. Τέλος, έχουμε την έκφραση «αυτός είναι πίτα». Θα σκέφτεσαι τώρα, τι εννοεί αυτός, τι πίτα είναι, τυρόπιτα ή σπανακόπιτα και γιατί ένας άνθρωπος να είναι πίτα, δεν βγάζει νόημα, Λοιπόν, όταν πάτε στην Ελλάδα και πιείτε πολλές μπύρες και μεθύσετε, τότε θα είστε πίτα. Την επόμενη μέρα μπορείτε να πείτε στους φίλους σας «Ήπια τα κέρατά μου και έγινα πίτα», δηλαδή ήπια πάρα πολύ και μέθησα. Τώρα πώς κάποιος πίνει τα κέρατά του και μεθάει ή γίνεται πίτα, μη με ρωτάτε. Αυτά είχαμε για σήμερα. Γράψτε μας κάτω από αυτό το βίντεο αστείες εκφράσεις στη δική σας γλώσσα. Γεια σας και καλή εβδομάδα. Τα λέμε σύντομα.